Γεια σας παιδιά, οπα ο ήχος. Γεια σας παιδιά, αυτό είναι το δεύτερο βίντεο στο κανάλι μου, στο YouTube εννοείται. Οκ, σήμερα να παίξουμε δύο ματσάκια έτσι χαλάρα. Απλά έχω να σας πω ένα δυσάρεστο. Όταν πυροβολάω και πετυχαίνω κάποιον στο παιχνίδι, στον πρόεδρο, δονίζει το κινητό, οπότε θα ακούτε κάτι περίεργο. Θα κοιτάξω να το φτιάξω, αλλά προς το παρόν θα είναι συναντητό. Δεν ξέρω αν το θα θέλω να το ακούσετε. Και sorry γι' αυτό. Κάτσε να πούμε γιατί μην τα βάζετε με σπίτια. Θα είναι τώρα τέτοιο. Χάγει αυτός ο ήχος, αλλά τι να κάνουμε. Δύο εμζεχή, αυτή είναι από κάτω. Μου κάτι κόλλησε στο κινητό. Ναι. Λοιπόν, πέθανε και ο Φανκ. Όπως πάει, θα κλέψουμε για να κάνουμε κιούμπρε. Δεν μπορούμε, όχι. Τι γίνεται. Sorry για τον ήχο και πάλι. Αλλά για λίγα βίντεο θα το έχουμε αυτό. Η τέταρτη να βγούμε καλά είναι κερδισμένη μέσα στα κύπελα. Όπα. Έχουμε πάρει. Όχι ρε φίλε. Boy. Ας το χωθούμε τώρα. Οκ, δεν περίμενα και κάτι παραπάνω από αυτό το game. Με ποιον άλλον να πάω. Θα πάω με τον... Δεν ξέρω τι λέω. Ας πάμε πάλι με τον Νταρίλ. Τι έχω να χάσουμε. Ανεβαίνουν συχνά βίντεο στο κανάλι. Εντάξει, κοιτάξτε τώρα δεν έχω να σας πω κάθε πότε. Συχνά πάντως. Τουλάχιστον 2 την εβδομάδα, μπορεί και παραπάνω. Καλά, δεν σας ελπίζομαι κιόλας, αλλά... Αυτός... Ποια είναι αυτή ρε? Πώς τη λένε? Willow, νομίζω. Αν κάνω λάθος διορθώστε με, αλλά... Γεράσαμε ρε παιδιά. Όπα η Max. Στο πρώτο game σχετικά καλά τα πήγαμε. Θα πουσάρω και rank 25 Ρίκο. Έχω πάει τον Gale 26, τον Primo 25, τον Griff 25 και τον Leon 25. Κοιτάμε λίγο τώρα στα χόρτα τη φάση. Όπα, παρέα έχουμε. Να την πω τώρα. Ναι. Κάτω η Max. Sorry για τον ήχο και πάλι. Γιατί ξέρω. Άχρηστος. Κρυβόμαστε λίγο εδώ μέσα. Βγαίνουμε. Willow. Δεν βγαίνουμε. Έχω έτοιμη τη super. Με κοντρολάρει που κάνει. Τώρα μπρο, έλα τώρα. Οκ. Αυτό είναι το βίντεο. Μου λείπει. Ναι. Οκ. Αυτό είναι το βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε. Κάντε ένα like και ένα subscribe. Και τα λέμε στο επόμενο. Yo.